καλύτερο ή χειρότερο. Δηλαδή βλέπει συγκριτικά και κρίνει. Προφανώ, άμα έρθει και η Ουλάνοβα και η Στικούρη θα είναι χάλια. Ναι, παιδί, λέμε απλά ότι το τρία μα φάνηκε λίγο περίεργο. Εγώ νομίζω ότι την αδίκησε χθε το ρούχο τη Χρήσπα. Φάνηκαν πολύ τα μπούτια τη και δεν ήταν ωραίο το θέμα. Ναι, έπαιξε ρόλο, εγώ πιστεύω. Παιδιά, να πούμε την αδίκηση. Αν δεν αφήγε χθε η Χρήσπα ή η Ελένη. Είδαμε την Ελένη πώ κορεύει. Δεν θα μπορεί να φύγει η Χρήσπα σε σχέση με τι δύο. Αυτό ψηφίζει ο κόσμο. Άρα λοιπόν, γιατί δεν ήταν δικαίωμα η βαθμολογία μου. Αφού ήταν χειρότερη Χρήσπα από την Ελένη. Για το 3 λέμε εμεί τώρα. Ρε φέτο γιατί με φωνάξανε. Να μου έλεγε Παρασκευή να μην πάω. Εγώ το μετάνιωσα που πήγα. Γιατί και πήγα και με βρίζει όλη η Ελλάδα. Δεν σε βρίζουμε τώρα. Σιγά κουβέντα κάνουμε. Τι θα λέμε. Όχι, εγώ φταίω που πήγα. Δεν ξέρω. Πω πω γκρίνια. Το μετάνιωσα. Για ένα πράγμα χάρηκα μόνο. Θα πω κάτι. Εγώ είμαι πολύ δύσκολο άνθρωπο. Σαν παρουσιαστή. Και το είπα ότι, όχι επειδή είναι γυναίκα μου, είσαι πόσο μάλλον. Ότι με τη Φέη, είναι για σένα θα πω, ότι με τη Φέη μπορώ να κάνω εκπομπή επειδή την παραδέχομαι ως παρουσιάστρια. Και όχι ως σύντροφο κτλ. Αυτό είναι αυτό. Πρέπει να εγώ στο άντρα που την έπρεπε, δεν μ' άρεσε ιδιαίτερα. Όταν κάνουμε μαζί εκπομπή, βεβαίως. Είναι εξαιρετικά καλή, το έχω πει. Γιατί με έρθει στη TV Μακεδονία τότε. Γιατί μ' άρεσε γυναίκα τότε. Σου άρεσε το μήνυμα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πιστεύω ότι αν κάποια στιγμή υποχρεωθώ από τις συνθήκες να κάνω εκπομπή με έναν άνθρωπο, θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά μεγάλο τηλεοπτικό ταλέντο ο Γιάννης Λάτσιος. Ο Γιάννης Λάτσιος. Θα έκανε εκπομπή με τον Γιάννη. Θα έκανε εκπομπή με τον Γιάννη Λάτσιο. Όρθιοι, είσαι παράθυρο. Θα έκανε εκπομπή με τον Γιάννη Λάτσιο. Είναι εξαιρετικά η ευφυΐα του. Είναι εξαιρετικά, δηλαδή δεν ξέρω αν είδατε χθες που είχαμε κάποιους αλλιώς. Είναι ο μόνος με τον οποίο θα μπορούσα να κάνω. Δεν θα βγαίνει όμως ο Γιάννης τηλεοπτικά.